κυβερνητική εκπρόσωπο. Για να δούμε τώρα τον Λάμπρο Παναγιώτου και τους άλλους συναδέλφους. Θα επιδιώξουν να πάρουν δηλώσεις από τον Πρωθυπουργό. Σε λίγα λεπτά λοιπόν θα ξεκινήσει η τελετή της ορκομοσίας ενώπιον του Προέδρου Δημοκρατίας, παρουσία του Πρωθυπουργού, που ορκίστηκε προχτές. Και δεν θα έχουμε και Υπουργικό Συμβούλιο μετά, έτσι. Ναι, θα έχουμε τις τελετές παράδοσης παραλαβής που θα ξεκινήσουν αμέσως. Ο κύριος Τσίπρας πρέπει να μεταβεί στις Βρυξέλλες. Δεν θα έχουμε όμως Υπουργικό Συμβούλιο, γιατί φεύγει για τις Βρυξέλλες. Και ακολουθεί και ο ΟΗΕ, έτσι. Το επόμενο Σαββατοκύριακο. Αλλά σήμερα θα γίνουν τελετές παράδοσης παραλαβής. Ενδεχομένως να υπάρξουν συναντήσεις, δεν ξέρουμε, δεν γνωρίζουμε. Ναι, λόγω συνεδρίας του Υπουργικού Συμβουλίου. Γιατί θα αναχωρεί ο Πρωθυπουργός. Μαζί με υπουργούς. Και ο κύριος Μουζάλας θα τον συνοδεύσει. Σίγουρα, το θέμα βέβαια της Συνόδου Κορυφής είναι το προσφυγικό, έτσι. Τι θα γίνει με εκεί. Έχουμε δει και τις δηλώσεις της κυρίας Μέρκελ, η οποία προκάλεσε έτσι εντύπωση, γιατί ουσιαστικά έθεσε το θέμα και εκεί που έχει και τη ρίζα του προβλήματος, το θέμα της Τουρκίας και πώς και η Τουρκία πρέπει να συνεργαστεί πιο ουσιαστικά. Ναι, και με μια περίεργη δήλωση για τα ελληνικά σύνορα όμως, έτσι. Ναι, για το αν μπορεί η Ελλάδα να φυλάσει τα σύνορά της. Ναι, από την άλλη όμως, επειδή αυτό το ζούμε πώς γίνεται, Σπύρο μου, έτσι, και βλέπουμε τι συμβαίνει από την Τουρκία προς την Ελλάδα, δεν ξέρω, ναι, μπορεί να έχει και μια τέτοια αιχμή όπως το αναφέρεις, αλλά από την άλλη είναι και μια πραγματικότητα ότι αν δεν συνεργαστεί η Τουρκία το θέμα